Καλημέρα. Καλησπέρα. Βασικά όποτε το βλέπετε. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα για αρχή, αφού είναι 25. Και όλοι έχουμε αυτό το χριστουγεννιάτικο τραπέζι με τα άτομα στην οικογένεια. Με διαφορετικούς χαρακτήρες. Ο ένας έτσι, ο άλλος δυο έτσι. Οπότε πάμε να δούμε 10 είδη ανθρώπων τα Χριστούγεννα. Βάλε intro. Νίκο, έχεις δει που είναι κουραμπιέδες? Όχι. Καλά, τους έφαγες όλους. Όχι, αυτός εδώ έχει μείνει. Φάτον. Δεσπόνη, σήκω στο λύση μου, έχουν έρθει τα Χριστούγεννα. Μα το έχεις ήδη στολίσει. Άσε τις δικαιολογίες και σήκω, έχουν έρθει τα Χριστούγεννα. Νίκο, σήκω, πρέπει και εσύ να απολαύσεις τα Χριστούγεννα. Ποια Χριστούγεννα? Είναι καλύτερα το Πάσχα. Άρε φίλε, κάτσε να δω. Έλα, Έλα, πού είσαι? τώρα έρχομαι. Οκ, έλα. Και εσύ εδώ. Ναι. Τι θα κάνεις σήμερα τα Χριστούγεννα? Έχω ετοιμάσει μία playlist που θα ακούμε σε όλο το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Τι εννοείς, δηλαδή τι έχεις ετοιμάσει? Λοιπόν, Τι θα κάνεις? Εκτός από την playlist θα κάνουμε αυτό, εκείνο, το άλλο. Και αυτό, και αυτό, και αυτό. Εμπενίζε, σήκω, σήμερα είναι Χριστούγεννα. Θα έρθουν τα παιδιά να μας πούν τα κάλαντα, θα τους δώσουμε χαρτιλίκι, λεφτά. Λεφτά? Τι εννοείς Λεφτά, γιατί θα μας πούν τα κάλαντα και θα τους σκορπίσουμε το γυρνό μας πνεύμα. Και τι, θα πρέπει να τους δώσω εγώ λεφτά? Μωρέ, εντάξει, είναι 50 λεπτά. Τι, 50 λεπτά? 50 λεπτά είναι μισό ευρώ. Ξέρεις τι μπορείς να πάρεις με μισό ευρώ? Τι μπορείς να πάρεις? Τα μισά που παίρνεις με 1 ευρώ. Αχ, τσιγκούνι. Είναι λεκτίδα. Τι θα πάρουμε φέτος τα Χριστούγεννα? Φέτος τα Χριστούγεννα έχω σκεφτεί να κάνουμε κάποιες εναλλακτικές ιδέες. Όπως να στολίσουμε ένα δέντρο από τσουκνίδα. Τσουκνίδα. Όχι γάντια μη βάλεις για να σε προλάβω. Χωρίς γάντια. Το γάλα στον Άι Βασίλη να μην είναι ένα απλό καθημερινό γάλα, αλλά να είναι γάλα καμήλας. Καμήλας. Και να έχει και λίγο αμύγδαλο μέσα. Αμυγδάλου. Μπορούμε τη χριστουγεννιάτικη γαλοπούλα να την κάνουμε με σμέουρο και παπάγια. Παπάγια. Ακριβώς. Νομίζω ότι αυτά που λες είναι παπάγια. Τι είναι, πού είναι ακόμα? Έλα. Έλα, σε Πού 5 είσαι? λεπτά είμαι εκεί, σε 5 λεπτά είμαι εκεί. Οκ, άντε. Ναι. Μην αργήσεις, έλα. Λοιπόν, άκου, κανόνισε σήμερα το βράδυ για ποτό. Ποτό. Εγώ κανονίζω κάθε μέρα. Να φανταστείς, πέρυσι τα Χριστούγεννα ήμουν τόσο όμορφη που ήρθε ο Ρούντολφ, το ακούμπησε τη μύτη και κοκκίνησε. Ναι, εξαιτίας μου ο Ρούντολφ έχει κόκκινη μύτη. Μα εγώ σου παίρνω το ποτό για να έρθεις το βράδυ. Θα ερχόμουν μαζί σου, αλλά δεν σε χωνεύω. Επίσης, ξέρω ότι με τη γράφεις όλη την ώρα. Ζηλεύεις. Σήκω, έχουμε Χριστούγεννα, θα έρθουν τα παιδιά για κάλαντα. Τι έχουμε? Χριστούγεννα. Μα, χτες δεν είχαμε πάει για μπάνιο? Πού? Στη θάλασσα. Αχ, καλή να σου πω ένα αστείο, θα σου πω να γελάσεις. Για πες. Λοιπόν, Ναι. πώς λέγεται ο Άι Βασίλης όταν είναι μεθυσμένος? Πώς λέγεται? Βασιλόπιτα. Να σου πω κι άλλο περίμενε. Λοιπόν, ποιος είναι ο ιδανικός χριστουγεννιάτικος γκόμενος σαν τον Άι Βασίλη? Ποιος είναι?
Αυτό που δεν υπάρχει. Άλλο ένα. Θα ανέβω στο δέντρο να κάνω τον άγγελο. Άσε, μπες στη βάνα είναι καλύτερα και δεν έχουμε γαϊδούρι. Έλα. Ρε, Πού έλα. είσαι ρε εσύ? Τώρα φεύγουν τα άτομα. Πού είσαι? Έρχομαι ρε, παρκάρω. Έχει πολλή κίνηση, παρκάρω. Παρκάρω και έρχομαι. Οκ, μην αργήσεις. Όχι, όχι. Έλα. Αυτά είναι 10 είδη ανθρώπων που συναντάμε στο γιορτινό τραπέζι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Και αν σας άρεσε, Κάντε ένα like. ένα subscribe. Κοινοποιήστε το δηλαδή. Έλεος. Μην τσιγκουνευτείτε. Είναι Χριστούγεννα, μην ξέρουν και οι άλλοι ποιον έχουν στο τραπέζι. Έλεος. Και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Και αν δεν τα πούμε, τα πάμε. Έλα ρε, πού είσαι? Έλα ρε, κάτω, έξω από την πόρτα. Είμαι τώρα, θα σου χτυπήσει το κουδούνι. Τώρα. Γιατί πας τα γεύμα. Τώρα, ναι.